Είμαστε στην κεντρική σελίδα του Tyrocomos Express. Έχουμε κάνει τις εγγραφές παραγωγών μας από αυτή τη φόρμα. Θα δούμε τις σταθερές παραμέτρους του Tyrocomos Software. Αυτές είναι το επιθυμητό πρόβιο λίπος. Έχουμε τοποθετήσει 6,5. Ενδεικτικά το κατσικίσιο λίπος 4,4 και το κόστος τυριού 3,78 ευρώ. Το έχουμε αποθηκεύσει. Ας δούμε μία εγγραφή. Ας πούμε ότι κάνουμε καταγραφή στην υγρασία 55% για φέτα. Πατάμε εδώ λοιπόν. Κάνουμε μία εγγραφή στον, ας πούμε στον κύριο Βουτσά. Πρωτεΐνες 5,23, λίπος 6,45, κιλά γάλακτος 1246, το πρόβιο γάλα είναι 1002 κιλά και 244 είναι το κατσικίσιο. Πατώντας εδώ θα δούμε τις τιμές, την απόδοση, τα κιλά τυριού και τον υπολογισμό τιμής κατά το πρόγραμμα Tyrocomos Software. Πατώντας το κόκκινο OK θα δούμε το πραγματικό μας κόστος, τη διαφορά τιμής και τη συνολική αξία, τα χρήματα δηλαδή πληρώσαμε βάσει την προσυμφωνημένη τιμή. Στο πραγματικό κόστος θα δούμε ότι έχουμε 3,62 ευρώ και όχι 3,78 που έχουμε τοποθετήσει. Θα αποθηκεύσουμε τα αρχεία και θα καθαρίσουμε. Τώρα θα δούμε πώς έχουν συντελέσει αυτές οι σταθεροί παράμετροι στο να βγάλουμε ένα report αξιολόγησης για το σύνολο των παραγωγών. Πάμε λοιπόν στην υγρασία 55. Κάνουμε ανανέωση των αρχείων μας και ζητάμε τις πραγματικές τιμές παραγωγών που είναι το πιο σημαντικό αρχείο για να κάνουμε την αξιολόγηση των παραγωγών. Εδώ μέσα θα δούμε δύο reports. Το ένα λέγεται παραγωγή πραγματικές τιμές. Ας το ανοίξουμε. Ζητάμε το μήνα Απρίλιο, 1 Τετάρτου 12 έως 30 Τετάρτου 12 και μας βγάζει αλφαβητικά τους παραγωγούς μας, δίνοντάς μας το άθροισμα των κιλών γάλακτος για το καθένα, το μέσο όρο πρωτεϊνών για τον καθένα και για το σύνολο, το μέσο όρο λίπους για όλους και για το σύνολο, το μέσο όρο της προτινόμενης τιμής του Tyrocomos Software και για το σύνολο, το μέσο όρο της τιμής αγοράς, της πραγματικής δηλαδή τιμής και το μέσο όρο του συνόλου, το μέσο όρο πραγματικού κόστους και το μέσο όρο του πραγματικού κόστους για όλους μαζί και την διαφορά τιμής που έχουμε με βάση τα στάνταρς που έχουμε τοποθετήσει. Δηλαδή την υγρασία, την τιμή φυσικά που έχουμε δώσει στον καθένα, το επιθυμητό κόστος που θα θέλαμε εμείς και το επιθυμητό λίπος. Είτε είναι για κατσικίσιο είτε είναι για πρόβιο γάλα. Και εδώ βλέπουμε τη συνολική μας διαφορά. Δηλαδή βλέπουμε ότι έχουμε πάρει 49 τόνους και έχουμε μέχρι στιγμής χάσει 474 ευρώ. Αυτό είναι ένα report αλφαβητικό, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο όταν ψάχνουμε αλφαβητικά, όταν έχουμε πάρα πολλούς παραγωγούς και πρέπει να τους ψάξουμε αλφαβητικά. Το πιο σημαντικό όμως απ' όλα για την πλήρη αξιολόγηση είναι ο δείκτης ανάλυσης κόστους. Πατώντας λοιπόν εδώ μπορούμε να ζητήσουμε τα ίδια στοιχεία, τον ίδιο μήνα δηλαδή, 1 Τετάρτου 12 έως 30 Τετάρτου 12 και βλέπουμε ένα report το οποίο μας αξιολογεί όλους τους παραγωγούς μεταξύ τους. Θα δούμε λοιπόν εδώ πλέον τους παραγωγούς με βάση το επιθυμητό κόστος του Tyrocomos Software που είναι 3,78 ανά κιλό φέτας. Πάνω θα δούμε αυτόν που μας στοιχίζει περισσότερο, δηλαδή πόσο κάνει το γάλα του για να φτιάξουμε ένα κιλό τυρί. Ο πρώτος που είναι η Βουγιουκλάκη Αλίκη θα δούμε ότι είναι 3,97. Ο επόμενος η Καρέζη είναι 3,91. Ο τρίτος που Μιχαήλ είναι 3,89 και συνέχεια κατεβαίνουμε μέχρι που φτάνουμε στο 3,68. Εδώ είναι το άθροισμα κιλών γάλακτος για τον καθένα. Εδώ είναι η διαφορά τιμής που έχουμε, η συνολική διαφορά τιμής που έχουμε σε σχέση με τα χρήματα που τους δίνουμε. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τι γίνεται και εδώ θα δούμε ανατόνο τι γίνεται. Δηλαδή κάνουμε μετρήσιμο αυτό το κέρδος ή το χάσιμο. Τη διαφορά δηλαδή αυτής της αξίας την κάνουμε μετρήσιμη εφόσον την τοποθετούμε ανατόνο γάλακτος. Έτσι λοιπόν βλέπουμε εδώ τι γίνεται. Εδώ μπορούν να μπουν εδώ μπαίνουν όλοι οι παραγωγοί φυσικά, δηλαδή αν στο μήνα αυτό ή στο διάστημα που έχουμε ζητήσει μας έχουν δώσει όλοι αυτοί οι παραγωγοί γάλα, τότε αξιολογούνται όλοι.
Πάνω φυσικά βλέπουμε τους πιο αρνητικούς, σε σχέση δηλαδή με την ποιότητα του γάλακτος και σε σχέση και με την τιμή που έχουμε προσυμφωνήσει πάντα.